Λοιπόν, πρώτο μπάνιο. Όλη παρέα. 2012. Γεια σας, το ξαναλέω. Έλα, πάμε. Έλα, μην πέσω μόνος μου. Πάμε. Έλα, κάθομαι εγώ. Τι την κλείνεις στη μύτη. Άμα το δείτε να βγαίνει, πηδήξτε και επόμενο. Βρήκες. Όχι. Μαλάκα, είναι πάγος. Έλα, ο επόμενος. Ένα τριπλό. Παιδιά, ούτε το βρίσκεις. Ένα τριπλό accent θέλουμε πατέ. Νικόλα. Μην πνιγείς για να δούμε που βρίσκεις. Νικόλα, μια τριπλή πυρουέτα γύρω τον εαυτό σου. Άμα ανοίξεις μέσα. Μαλάκα, είναι ανακοπή. Άμα ανοίξεις τα μάτια σου, είναι πολύ βαθιά. Κάτσε ρε μαλάκα, να το σκεφτούμε λίγο. Αμέσως πήγα. Τραβάω βίντεο ρε ηλίθεια, τελειώσει η μπαταρία. Διπλό στον αέρα. Ωραία, δώσε σε κάποιον κάτω να μας τραβήξει. Θέλω τι δεν την πετάω, γιατί να πάει πάτο δεν την βρίσκουμε ποτέ. Τι λες ρε, κατεβαίνει ο θάλασσος. Όχι, μην την πετάξεις. Έλα, φέρτε την πάρω μαζί μου. Φέρτε να τραβάω την ώρα που θα πέφτω. Έλα, Λέξη. Έλα εδώ. Όχι, δεν την πάρεις, ξέχνα το. Έλα εδώ. Πηγάω να την έχω μαζί μου. Ωραία. Θα την πάρω κάτω, θα την πάρω. Αυτό λέω, δεν ακούς. Ωραία είναι, λέω. Δώστε τη, δώστε τη. Θα την πιάσεις ποτέ. Μην Μην πατήσεις. Έλα, πήγαινε εκεί στη γωνία να σου φέρει από κάτω. Ναι, μην πατήσεις τίποτα, τραβάει τώρα. Ναι. Νικηφόρα τραβάει, Το Κωνσταντάρα. Ναι, ναι. Περίμενε, πάμε. Περίμενα να φύγω από μπροστά. Άντε. Τραβά κάτω το νερό. Πάμε, έλα, Λένα. Ένα πολύ ωραίο πλάτσο, ακούστηκε Παντελή, τι ήταν αυτό. Πάμε, πάμε. Ποιο 4 ρε. Ποιο 4, Το πάνω που είναι τώρα Μαριλού παίζει να είναι 5. από εκεί που πήδηξα. Έλα. Μαρλένα. Απ' όλα. Αν δεν κάνεις μαλακία. Πέφτεις. Πάμε. Νικηκές. Το μαγιό σου. Μην πέφτετε τόσο έξω. Πάμε. Μαρλένα. Περίμενε, έρχομαι Μαριλού. 1, 2, 2,5. Άντε ρε πούσι. Ολόστρα. Πήδηξα εγώ και δεν πηδάς εσύ. Δεν ανεβαίνει Facebook και μαλακίες. Πάμε. Νατός ο παίκτης έβγαλε τη βλούζα. Παικταρά μου. Ένα. Θέλει να μου δείξουνε τα κεφάλια. Ποιος? Άσε ρε μαλάκα με το κεφάλι. Θα πέσεις? Ναι. Έλα με το 3. Έλα Νικηφόρος. Πάμε. Νικηφόρος. Νικηφόρος. Άντε ρε αγόρι μου, άντε. Ναταλία, έλα. Άντε να τελειώσει το βίντεο. Έλα ρε. Ναταλία. Ναταλία, έλα. Όχι. Πάμε. 1, 2, 3. Άντε ρε. Πέσε, τώρα. Τελείωνε ρε. Ναι. 1, 2, 3. Άντε ρε Ναταλία. Πάμε. Νικηφόρος. Θα το πάρει ένα και στο κοιλιά μπροστά μου. Έλα πάμε ρε μαλάκα. Δεν είναι τίποτα. Κι εγώ υψοφοβία έχω. Άντε πάμε. Θα πέσω χωρίς μαγικό. Ναταλία, έλα. 1, 2. Στον Νικηφόρο λέω. Εγώ δεν πρόκειται να πέσω με μετρά. Πάμε, πάμε, ναι.
Έλα, με το 3. 1, 2, 3. Αυτά είναι. Άμα δείτε κάποιον και δεν βγαίνει, γυρίστε πίσω. Πάμε. Τι θα γίνει, θα περιμένω πολύ. Άντε να τελειώσει η μπαταρία σε λίγο. Όχι ακόμα. Έλα, Θάνο. Έλα. Πάμε. Άντε καμάρι, 1, 2, 3. Έφυγες. Άντε ρε πούσι. Κλανιά, κλανιά. Άντε παιδιά, άντε. Άντε ρε. Να μην τον δείσετε μία, θα το νιώσεις. Πάμε. Έλα. Όπα. Μαλάκα Νικηφόρη μέχρι και ο Σπύρος έπεσε ρε μαλάκα. Απ' την άλλη. Κότα, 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 κοκοκοκοκοκο. Κουκου. Ο Θάνος έχει πιαστεί εκεί. Θα κοκαλώσει. Μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα Παντελή, πέσε ρε μαλάκα. Γράφω και ένα βίντεο ρε πούστη. Πέσε. Ήταν ατελείωτα. Άντε ρε. Νικηφόρε, μία και έξω. Δεν γίνεται αλλιώς, ούτε με το 3. Περίμενε. Ας τον ρε μαλάκα, έτοιμος ήταν ρε πούστη. Έλα. Πατάω τα γυαλιά, άρα αναγκαστικά θα πέσει. Άντε και το έχουμε δαγκώσει. Άντε ρε αγόρι μου. Με τον κόλλο έπεσε. Μαλάκα, Καλά. έπεσε ωραία. Νικηφόρε, Εντάξει. τα τέτοια σου. Έλα. Είναι εδώ είναι όλα. Έλα και οι δύο, άντε για να ανέβουμε. Έλα, εδώ είμαστε ρε μαλάκα. Μαλάκα. Θα ανέβω εγώ. Έλα και οι δύο μαζί. Να πέσω με τα γυαλιά σου. Όχι. Όχι ρε μαλάκα, θα σπάσω να σου έρθει μες στα μάτια ρε χαζέ. Έλα, και οι δύο μαζί. Θα μείνει κάποιος αυτό. Τι θα γίνει, θα περιμένω πολύ. Περίμενα να βγάλεις λίγο το βυθό. Όταν θα βουτήξω όμως και θα το κάνω από κάτω πλανάρισμα. Έτσι. Καλά. Έπεσε ωραία. Νικηφόρε, Εντάξει. τα τέτοια σου. Έλα. Είναι εδώ είναι όλα. Έλα και οι δύο, άντε για να ανέβουμε. Έλα, εδώ είμαστε ρε μαλάκα. Μαλάκα. Θα ανέβω εγώ. Έλα και οι δύο μαζί. Κάτσε να βγάλω λίγο το βυθό. Λοιπόν. Τράβηξε άραγε.